Τα γιορτινά τραπέζια είναι γεμάτα από πολλά και πεντανόστιμα φαγητά, που οι σκύλοι και οι γάτες σας σίγουρα θέλουν να δοκιμάσουν. Αρκετές φορές δεν μπορείτε να αντισταθείτε να δώσετε ένα κέρασμα στα αξιαγάπητα κατοικίδια σας. Ακόμα και αν εσείς αντισταθείτε, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα όταν το γιορτινό τραπέζι έχει τελειώσει, τα υπολείμματα φαγητού και ποτού να μείνουν εκτεθειμένα στα τραπέζια και τους πάγκους της κουζίνας, δίνοντας στα χωρίς επίτευξη γατάκια ή κουταβάκια σας τη δυνατότητα να έχουν ένα λουκούλιο γεύμα. Ωστόσο, υπάρχουν αρκετά τρόφιμα στο γιορτινό τραπέζι που μπορεί να βλάψουν σοβαρά τους μικρούς σας φίλους. Κάποια από αυτά είναι τοξικά για τους σκύλους και τις γάτες και μπορεί να προκαλέσουν ακόμη και το θάνατο, ενώ κάποια άλλα, αν και δεν είναι τοξικά, ωστόσο μπορεί να προκαλέσουν πεπτικές διαταραχές στα ζώα σας. Δεν έχουν σχεδιαστεί ειδικά για το πεπτικό σύστημα μιας γάτας ή ενός σκύλου. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι κατά τη διάρκεια των γιορτών παρατηρείται αύξηση του αριθμού των κλήσεων στις κτηνιατρικές κλινικές για έκτακτα περιστατικά που μπορεί να σχετίζονται με διάρρειες, εμετούς, δυσκυριότητα, κατάβαση ξένων σωμάτων ή και ρίθαμο. Ποιες όμως τροφές που βρίσκουμε συχνά σε γιορτινά τραπέζια πρέπει να κρατήσετε μακριά από τα αγαπημένα σας ζωάκια? Λιπαρά κρέατα και κόκαλα. Αν και θα μπορούσατε να δώσετε μια μικρή ποσότητα άπαχου κρέατος χωρίς κόκαλα στο ζώο σας, ωστόσο η πέτσα και όλα τα υπόλοιπα μέρη του κρέατος είναι εξαιρετικά λιπαρά και μπορεί να δημιουργήσουν ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Συγκεκριμένα μπορεί να οδηγήσουν σε παγκρεατίτιδα, μια παθολογική κατάσταση που μπορεί να απειλήσει τη ζωή της γάτας ή του σκύλου σας. Επίσης, αν τα ζώα σας φάνε κάποιο κομμάτι κρέατος που έχει κόκαλο, υπάρχει περίπτωση να το καταπιούν και αυτό να προκαλέσει έμφραξη του γαστροεντερικού σωλήνα που θα απαιτήσει χειρουργική επέμβαση. Γέμιση και σάλτσες. Το ομό σκόρπο και τα ομά ή μαγειρεμένα κρεμμύδια μπορεί να προκαλέσουν γαστρεντερικά προβλήματα και ανεμία αν καταναλωθούν σε μεγάλες ποσότητες. Καθώς αυτά τα συστατικά μπορεί να βρεθούν σε συνοδευτικές σάλτσες, γέμιση γαλοπούλας κλπ. Συνίσταται να μην τα ταΐζετε στα κατοικίδια ζώα σας. Επίσης, όλα αυτά τα φαγητά συνήθως περιέχουν μεγάλες ποσότητες αλατιού που εκτός από την υπερβολική δίψα και έμμονηση μπορεί να προκαλέσουν στα κατοικίδια σας δηλητηρίαση από νάτριο. Σταφίδες. Πολλά εορταστικά γλυκά περιέχουν σταφίδες. Οι σταφίδες όμως είναι τοξικές τόσο για τους σκύλους όσο και για τις γάτες. Αν και η κατανάλωσή τους δεν θα προκαλέσει προβλήματα σε όλα τα ζώα, ωστόσο ακόμα και μια μικρή ποσότητα θα κάνει κάποιες γάτες ή κάποιους σκύλους πολύ άρρωστους. Μπορεί ακόμα και να οδηγήσει σε νεφρική ανεπάρκεια. Σοκολάτα. Τα σοκολατάκια και οι τυλιγμένες σοκολάτες είναι μια πρόκληση για τα γατάκια και τα κουτάβια μας που βρίσκουν ένα παιχνίδι για να παίξουν. Ωστόσο, αν τα ζώα μας φάνε σοκολάτα, ανάλογα με το είδος και την ποσότητα που θα καταναλώσουν, μπορεί να δηλητηριαστούν. Μέσα στη σοκολάτα υπάρχει μια ουσία, η θεοβρομία, που είναι πολύ τοξική για τους σκύλους και τους γάτους. Δεδομένου ότι δεν υπάρχει ειδικό αντίδοτο για την δηλητηρίαση από σοκολάτα, η κατανάλωσή της είναι πάρα πολύ επικίνδυνη για τους μικρούς μας φίλους. Η δηλητηρίαση από σοκολάτα μπορεί να προκαλέσει εμετό, διάρρεια, υπερδιέγερση, ταχυκαρδία, ακόμη και επιλεκτικές κρίσεις, κόμμα και σπάνια θάνατο. Αλκοόλ. Το αλκοόλ δρά με τον ίδιο τρόπο στους ανθρώπους και τα ζώα. Ωστόσο, ιδιαίτερα στις γάτες και τα μικρόσωμα σκυλιά, λόγω του μικρού μεγέθους τους, τα αποτελέσματα είναι πολύ πιο σοβαρά και έντονα. Για τον λόγο αυτό, αν χυθεί το ποτό σας, απλώς φροντίστε να το καθαρίσετε αμέσως, προτού προλάβει το ζωάκι σας να το γλύψει. Ακόμα και μια κουταλιά της σούπας αλκοόλ μπορεί να προκαλέσει σοβαρά προβλήματα στις γάτες, τα κατάκια, τα κουταβάκια και τα μικρόσωμα σκυλιά. Επίσης, τα ζώα σας δεν πρέπει να τρώνε τρόφιμα που περιέχουν αλκοόλ. Μεταξύ άλλων, η κατανάλωση αλκοόλ μπορεί να προκαλέσει εμετό, διάρρεια, μειωμένο συντονισμό, καταστολή του κεντρικού νευρικού συστήματος και δυσκολία στην αναπνοή. Γάλα και γαλακτοκομικά. Πολλές γάτες έχουν δυσανεξία στη λακτόζη. Αυτό έρχεται σε αντίθεση με την κοινή πεποίθηση ότι στις γάτες αρέσει το γάλα και είναι καλό να πίνουν που και που. Το
πεπτικό του σύστημα δεν είναι σε θέση να επεξεργάζεται γαλακτοκομικά προϊόντα, συμπεριλαμβανομένου και του γάλακτος. Σε περίπτωση κατανάλωση γάλακτος ή γαλακτοκομικών προϊόντων, το πιθανότερο είναι ότι θα εμφανιστεί στις γάτες μας εμετός και διάρκεια. Ανάλογα προβλήματα μπορεί να εμφανιστούν και στους σκύλους, αλλά με μικρότερη συχνότητα. Αυτές είναι κάποιες συμβουλές για να αποφύγετε τους διατροφικούς κινδύνους που κρύβουν τα γιορτινά τραπέζια. Ενημερώστε τους καλεσμένους σας να μην δώσουν κανένα μεζεδάκι στους σκύλους και τις γάτες σας κατά τη διάρκεια του εορταστικού γεύματος. Απομακρύνετε αμέσως τα μισογεμάτα πιάτα και ποτήρια και πετάξτε τα αποφάγια. Πετάξτε τις σακούλες σκουπιδιών μόλις γεμίσουν. Αν δυσκολεύεστε να ελέγξετε τα κουτάδια ή τα γατάκια σας ώστε να μην φάνε κάτι που θα τα πειράξει, κλείστε τα σε έναν ασφαλή χώρο. Εκπαιδεύστε τα ζώα σας όλο τον χρόνο να μην ανεβαίνουν στους πάγκους και τα τραπέζια. Μάθετε να λέτε όχι στους γάτους και στους σκύλους σας όταν οικετεύουν να τους δώσετε από το φαγητό σας. Τέλος, ταΐστε τα ζωάκια σας πριν το γιορτινό τραπέζι, ώστε να μην ψάχνουν αργότερα για περισσεύματα φαγητό. Τι πρέπει να κάνετε αν η γάτα ή ο σκύλος σας καταναλώσει τρόφιμα που είναι τοξικά? Αν δείτε ότι το ζώο σας έχει φάει πιθανώς μια τροφή που είναι τοξική ή εμφανίζει συμπτώματα όπως διάρρεια, εμετό, λίθαργο ή οτιδήποτε άλλο έξω από το συνηθισμένο, επικοινωνήστε άμεσα με τον κτηνίατρό σας.